παιδιά, τι κάνετε? Και σήμερα παίζω με το φίλο μου τον Αντώνη εδώ πέρα. Ναι, ξέρω, σήμερα ανέβασα και βίντεο Rivals. Αλλά τι να κάνουμε, ήθελα να ανεβάσω και με τον φίλο μου τον Αντώνη εδώ. Και να ανεβάσω και τρόπεδο Hank. Και γι' αυτό να μην χάνουμε χρόνο, πάμε στο βίντεο. Ναι, πάμε. Λοιπόν, ωραία. Μπήκαμε. Δεν είπαμε κάτι στα παιδιά. Να μην ξεχάσουν να κάνουν subscribe Και το like. και το καμπανάκι. Και comment. Ναι. Περίμενε να δοκιμάσω λίγο το Hank κι εγώ. Έλα, θα το φάω. Όχι, πέθανες. Έπρεπε να πας προς τα εμένα για... Περίμενε, Σκότωσε τον. Μπράβο. Τον έφαγα. Λοιπόν, Δεν έπρεπε να τα πάρει τα κουτσιά. γιατί? Για να τα πάρουμε μαζί. Τουλάχιστον τα σταθείς σε μια ομάδα. Είναι καλό το gadget του. Ναι. Το έβαλα τώρα. Δεν πειράζει. Πρέπει να χάσεις τέτοιο. Να ρωτήσουμε πως είναι super. Τον έφαγα. Όχι, με βάλω με το κορδέλι. Όχι, πέθανα, δεν πειράζει. Έλα, γιατί δεν πάτε είναι το gadget. Δεν πειράζει, τουλάχιστον δεύτερη βγήκαμε. Δεν πήρες, 7. Ναι, 7. Αντώνη, θα προσπαθήσω σήμερα να φτάσω το Hank 100 τρόπαια. Ωραία. Παιδιά, κοιτάξτε τι έχω. Αυτό δεν μπορώ να... Κοιτάξτε πόσα κύπελα. Ωραία. Είναι κομπλέξο. Είσαι τυχερός που έχεις αυτό το skin του Mortis. Είναι το pro skin του Mortis. Είναι το καλύτερο skin του Mortis. Edgar, πρόσεχε. Όχι, θα με φάει, με έφαγε. Μπορεί να χάσουμε. Ρε πατώ! Κι εγώ. Για πόσο. Έλα, μειονέξι! Κάτσε, βάζω ένα καλύτερο. Μη βάλεις τον Edgar γιατί χάνεις πολλά κύπελα μου. Δεν καλά σου θα βάλω. Έχεις κανένα legendary? Λοιπόν, έχεις το Spike, τον πήρες. Λοιπόν, ο σκοπός μου σήμερα είναι να φτάσω το Hank 100 κύπελα, ωραία. Ναι. Ωραία. Και δεν πρέπει να πάρω κανέναν άλλον παίκτη, μόνο τον Hank πρέπει να πάρω. Ωραία. Παιδιά, να σας ρωτήσω, εσείς παίζετε Brawl Stars? Άμα παίζετε Brawl Stars, κάντε like. Άμα δεν το και γράψτε το στα σχόλια. Λοιπόν... Όχι! Μην πεθάνω. Ευτυχώς δεν πέθανα. Όχι! Δεν πειράζει. Όχι, μην πεθάνεις. Και εγώ τον έχω το Spike. Τον έφαγες. Όχι! Ρε πατάω! Δεν πειράζει. Ξέρω τι θα βάλω. Τι θα βάλεις? Όχι τώρα. Τι θα πάθουμε. Τι θα πάθουμε. Ποιο θα βάλεις? Δείτε. Παιδιά, κοιτάξτε ποιον έβαλε. Τον έχω κι εγώ, αλλά... Μπορείς να το φάνε. Είσαι πολύ καλός με το Hank. Καλύτερος από τον Edgar. Αλλά όχι, εντάξει, παρακάτω. Τώρα τον έχω 1121.
Λοιπόν. Ω, τον έφαγα. Όχι, θα με φάει. Θα με φάνε. Ω. Ωραία, τι τους κάνεις με το φανκ. Κατευθείαν, ρε. Λοιπόν, ωραία, πάμε. Βρήκα κουτί. Βρήκες. Πάρ' τα power cube. Ωχ, σέλι. Τη φάγαμε. Ποιος την έφαγε ήδη από πάνω? Εσύ. Ω, τι φάγαμε. Πόσα έκανε? Για να δω. 5 έκανε. 6-7. Ω, 6-7. Παιδιά, ο Αντώνης πέτυχε 6-7. Εσύ πέτυχες 6-7. Εγώ. Εντάξει, Πού πέτυχα? να. Ω! Εγώ πήρα 9 κύπελα. Ωραία, παιδιά. Είμαστε έτοιμοι νομίζω. Ναι. Όχι. Καλά. Όχι, θα πεθάνω. Όχι, πέθανα. Καλό. Κάτσα. Oops, sorry guys. Έστω και δεύτερη να βγούμε, δεν πειράζει. Όχι. Ω, έκανα σούπερ. Όχι, θα πεθάνεις. Όχι. Περίμενε. Θέλω να πάρω σου. Φύγε λίγο. Θέλω να πάρω σου κάτι. Έλα, εμφανίστηκα κι εγώ. Γεννήθηκα κι εγώ. Έλα. Όχι. Ρίξου. Όχι, μην πέτυχες. Τι. Θα ρίξω chest. Chest που θα ρίξω βιβλία. Πάω. Θα τύχω skill, σίγουρα. 10. Μπορεί να τύχει skill. Πώς ορίζει. Χωρίζει. Θα το πατήσω. Ρωτάω. Έλα ρε, το El Primo skin. Primo ρε. Ο Αντώνης πέτυχε το El Primo skin. Θα σας δείξω τώρα. Ω, πήρα και κύπελα. Να, αυτό είναι το skill. Αυτό είναι το skill. Όχι αυτό. Πήρα αυτό το skill. Εγώ θα πάρω ένα charge drop από εδώ. Α, θα ρίξω κι άλλο. Θα ρίξω κι άλλο. Α, κι άλλο. Όχι, δεν έχει skill. Και εδώ τα άλλα χέρια δεν σου δίνει skill. Λοιπόν, πάμε. Είμαι ready.
Εγώ πάω από εδώ. Ο Squeak είναι καλός παμάρι. Τι έκανα. Έφαγες το Squeak. Έλα. Όχι. Πάτωνα. Όχι. Βγήκαμε τέταρτη. Είναι εντάξει τόσο. 0 και εσύ. Σιγά Κάτσε. Εντάξει. Mega Quest. Έφαγα τον Μπο. Αλλά με έφαγε ο Νταφ, δεν θυμάμαι πώς το λένε, Νταφ. Λοιπόν, ωραία, πάμε. Όχι, δεν πειράζει. Πάτωνα. Νικήσαμε. Λοιπόν, ωραία, για να ανοίξουμε και αυτό το Tower Drop. Πάμε. Εντάξει, έχουνε. Όχι. Πας πω όχι. Όχι, έχασες. Έφαγες τον Kit, αλλά δεν έφαγες τον Fang, τον άλλον. Λοιπόν, εδώ πέρα πάμε. Πάρε το άλλο. Ανοίγω κι αυτό. Λοιπόν, παιδιά, θα το ξαναπώ, αλλά μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και like. Ναι, παιδιά. Μας βοηθάει πάρα πολύ. Όχι! Γιατί χάνουμε τώρα όλο. Βάλε κάποιον άλλον. Δεν έκανες καθόλου. Ναι, το ξέρω. Κάτι δεν άξε να χάσουμε. Με υπογραφή. Λοιπόν, παιδιά, πάμε. Ωραία. Έλα, πάμε. Έλα. Πάμε. Ποιος πάει να σκοτώσει το σημαίνει. Να το. Εντάξει, δεν το θέλω να δω τώρα.
Εντάξει, όπα. Ου, Τι κάνετε, τι κάνετε. έχω πολύ καιρό να παίξω με μπέρι. Εντάξει. Εγώ... Super Red. Δηλαδή εγώ θα σου πω εκεί. Glitch. Coins. Όχι, τώρα είναι το Charles Drop. Θα το κάνω εγώ. Τα Charles Drop είναι τυχερά. Δώσ' μου. Please να το κάνω εγώ. Είναι πιο τυχερά. Θα το κάνω εγώ, εσύ ήταν να σου πω. Please να το κάνω. Εντάξει, κάτω εσύ. Όχι. Ου. Γιατί δεν μπορώ να το σκοτώσω. Όχι. Πρόσεχε. Ου. Είναι και ο Πάρης εκεί μέσα. Ου, δεν τον πέτυχες. Το σκότωσες, αλλά ενώ δεν τον πετύχεις με το σούπερ. Το gadget. Έβαλες Γιατί gadget. το gadget. Α, και με το σούπερ και το gadget, έβαλες. Όχι. Ω, με φάγανε 2v1, εννοείται. Ας εγώ. Καλά, εσύ τους έχεις ξεκάνει όλους. Εγώ μπορώ να σου έχω πει τόσο κοντά να πάω. Αχ, δεν πειράζει. Όχι! Τι! Έλα! Πάμε. Ντάγκ, όπως το λένε. Σε πήγες. Πω. Έρχομαι μέσα μαζί στο σπίτι. Όχι! Όχι, ο Κροκό! Κοκό! Sorry guys, τίποτα δεν έγινε, κάτι με τον ύφο. Όχι! Έλα, δεν έβλεπα. Δεν πειράζει. Όχι, με. Τι θες να κάνεις? Τι να κάνεις? Ναι, τι? Εγώ. Έλα. Όχι, πετύχαμε gadget. Δεν πειράζει. Κάτι άλλο. Το ranked. Skip. Δεν έχω πετύχει ποτέ skin από ranked. Epic. Δεν πειράζει. Skin. Δεν έχω πετύχει ποτέ skin από ranked. Wow, legendary!
παιδιά, πετύχαμε jackpot, τι έγινε ρε. Πεντέτζες. Όχι. Παιδιά, πετύχαμε jackpot, τι έγινε ρε παιδιά. Παιδιά, αύριο ή τη Δευτέρα μπορεί να ανεβάσω βίντεο που ανεβάζω τρόπια δυνάμει. Τη Μέση. Συγγνώμη, δεν ήθελα να πω έμεση. Guys, λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, πάμε. Πάμε. Δεν θα δει. Ρε! Sorry guys, τίποτα δεν έγινε. Ρε! Ήμουν 4-1. Όχι! Χάσατε. Παιδιά, ελάτε, πάμε. Και δεν σταματάμε. Όχι, θα έρθει. Έλα ρε, θα με φάει. Έλα, γιο. Λοιπόν, ωραία. Πάμε. Showdown. Τι είναι αυτός ο στρατός ρε φίλε. Αυτό ρε. Χάσατε πάλι. Παιδιά, τίποτα δεν έγινε, απλά ήταν λίγο εξαδελφή μου. Παιδιά, τίποτα δεν έγινε, οκ. Πάμε να συνεχίσουμε στο βίντεο. Ας μη μας νοιάζουν αυτά. Έλα ρε, πέτασα από πάνω. Δεν μπορούσα, δεν προλάβαινα, είναι λίγο αργός ο Χάνκ. Ναι. Χάνει. Λοιπόν, παιδιά, τίποτα, εξάρτηση μου. Έλα, τρίτη βγήκαμε.
Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, πάμε. Παιδιά, θέλω να μου πείτε χρόνια πολλά γιατί αύριο γιορτάζω. Α, ναι. Παιδιά, αύριο είναι το Αγίου Αντωνίου και γιορτάζει ο Αντώνης και γι' αυτό πείτε του χρόνια πολλά. Πείτε όλοι στα σχόλια χρόνια πολλά κάτω. Από ποια πάρει τι θα πεθάνουμε. Από ποια πάρει. Θα πεθάνει, θα μας νικήσει 2v1 η Πάιπερ. Λοιπόν, ωραία, πάμε. Έλα! Έκανα βλακεία! Όχι, θα πεθάνω. Πέθανα! Γουακάτε. Παιδιά, σήμερα αυτό το βίντεο κάνουμε και λίγο πλάκες με τον Αντώνη. Δεν πιστεύω να σας πειράζει. Ρε, γιατί δεν έχει... Τι είναι μπάτου μπάσκετ. Κοίτα, και ένα εκεί. Και ένα εκεί και... Όχι! Πόσο αντιβάτα τον έχεις? 81. Πρέπει να το φτάσουμε 100. Αλλιώς δεν πάμε πουθενά. Ναι. Παιδιά, ωραία πάμε. Μάτα γκόρα. Λοιπόν, παιδιά, να πω κάτι, δεν πάμε πουθενά άμα δεν πάω 100 κύπελα το χρόνο. Όλοι δεν θέλω να βάλω μπέρι. Πολύ καιρό. Και εγώ πολύ καιρό έχω να βάλω το μπέρι. Rip Berry. Το Berry θα βάζει 40 Ρόμπι Berry. Λούρα. Τι το πουλάρα, τι είναι αυτό. Wow! Όχι! Μου κολλάει. Και εμένα! Αντώνη, δεν έχουμε Χριστούγεννα, περάσαμε, συγγνώμη.
Βγήκαμε δεύτερη. Λοιπόν, ωραία, πάμε. Ω, τον έφαγα και εγώ αυτό. Παιδιά, ο στόχος μας είναι οι 10 subscribers. 10 subscribers. Όπως είπε και ο Αντών, να φτάσουμε 10 subscribers. Κάτσε, δεν έβλεπα. Έπαιξα και αυτό το τάμπι, και αυτό κινητό. Παιδιά μου κόλλαγε λίγο. Όχι, κόλλαγε όλα. Εγώ παραλίγο, το σκοτώσει. Πού πήγε ρε? Πού? Ναι! Παιδιά! Και φτάσαμε 102 κύπελα! Λοιπόν, ωραία, άνοιξε. Εδώ σε ένα Star Drop πέτυχα και Legendary, αλλά ναι, αλλά το κακό είναι ότι πέτυχα ένα Star Power. Ξανού. Δεν θυμάμαι ποιου. Όμως. Πάτα ρε. Αφού τελειώσαμε το βίντεο. Πάμε, κατελίκωση. Συγγνώμη, αλλά όχι. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Πιστεύουμε να σας άρεσε και μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe Και like. και καμπανάκι Και comment. και comment. Yeah. Και αυτό ήταν το βίντεο, πιστεύω να σας άρεσε και bye!